Γεια σας και πάλι. Σήμερα το πράγμα σοβαρεύει λίγο. Ξεκινάω τον Άγιο Αντώνιο, αλλά όχι οποιοδήποτε πρότυπο. Πιάνουμε το μεγάλο Μιχαήλ Δαμασκηνό. Για όσους δεν ξέρουν, ο Δαμασκηνός ήταν ο στάρ, ας πούμε, της κριτικής σχολής του 16ο αιώνα. Ήταν ο άνθρωπος που πήρε τη βυζαντινή τέχνη και της έδωσε έναν αέρα από Ιταλία και πάντρεψε τη βυζαντινή παράδοση με την αναγέννηση, χωρίς να χάσει όμως την πνευματικότητα. Για μας τους αυτοδίδακτους και βασικά νομίζω και για όλους, οι παλιοί μάστορες δεν είναι απλά ονόματα. Είναι οι δάσκαλοι που δεν γνωρίσαμε ποτέ, αν μπορούμε να το πούμε έτσι. Εγώ αυτό που έκανα από την αρχή είναι να έχω φάει ατέλειωτες ώρες να βλέπω φωτογραφίες και να ψάχνω την πιο καλή ανάλυση που μπορώ να βρω από φωτογραφία και να ζουμάρω και να βλέπω τις ψημιθιές, να προσπαθώ να διαβάσω την εικόνα, δηλαδή πώς ξεκίνησε, τι σκεφτόταν, πώς δούλευε το πινέλο του, τα βήματα, όλη τη διαδικασία. Αν προσέξετε τώρα στο κούλι του Αγίου, δηλαδή στα ενδύματα, ο Δαμασκηνός είναι αυτός που τους έδωσε πιο πολύ βάθος και όγκο και τα έκανε να φαίνονται έτσι πιο τρισδιάστατα. Πριν το Δαμασκηνό οι εικόνες ήταν πιο επίπεδες, πιο flat. Και είναι δύσκολη η διαδικασία, αλλά και ταυτόχρονα ωραία. Δηλαδή δουλεύεις, παρατηρείς την εικόνα και προσπαθείς να σκεφτείς όπως σκεφτόταν αυτός πριν 500 χρόνια πριν. Για τους φίλους που θέλουν χρώματα, στο κουκούλι ο Προπλασμός είναι μπλε τσιμέντου, σιένα και λευκό και ελάχιστο μαύρο. Όπως θα παρατηρήσετε, μπαίνουν τα φώτα από τη μία πλευρά μόνο. Μέσα στο πρώτο φως έχω βάλει λίγο λευκό και ελάχιστο μπλε. Θέλω να ξεχωρίζει, αλλά όχι να είναι πάρα πολύ έντονο. Και μπαίνουν αριστερά τα φώτα και δεξιά δίνουν τη φόρμα και την εντύπωση του ότι δεν είναι flat, ότι είναι τρισδιάστατο, ας πούμε. Μόνο οι σκιές και οι διαδρομίσεις των σκιών. Τα πρώτα γραψίματα, οι πρώτες σκιές είναι πιο αραιωμένο χρώμα και πιο παχές πινελιές, να πιάνουν πιο πολύ χώρο. Τα φωτίσματα είναι πολύ ελαφριά, δεν είναι καραυγαλαία, δεν γεμίζουν το χώρο πάρα πολύ, απλά δίνουν μόνο την εντύπωση του ρούχου. Και τώρα πάμε στο προπλασμό. Ο προπλασμός είναι όχρα, λίγο κινάβαρη, λίγο χοντροκόκκινο, σιένα και ελάχιστο μαύρο. Και δεν θέλουμε να είναι σαν στόκος, δηλαδή να μην είναι εντελώς καλυμμένο το σχέδιο. Θέλουμε να φεγγίζει και λίγο από κάτω η όχρα που πέρασε σαν βάση. Μην το κάνετε αυτό, και εγώ το έχω κάνει πολλές φορές, είναι λάθος να
βάζετε πολύ πηχτό προπλασμό. Θέλουμε, πώς να το πω, να αναπνέει λίγο, να έχει μια πλαστικότητα, να έχει μια διαφάνεια. Και προσέχουμε να μην χαθεί το σχέδιο, γιατί αν χαθεί το σχέδιο και δεν βγει σωστό το σχέδιο, χάθηκε όλη η εικόνα. Το σχέδιο είναι το σημαντικότερο. Τα γραψίματα είναι προπλασμός και σχένα. Έχω προσθέσει λίγο σχένα στον προπλασμό μέσα. Και πρώτα κάνω τα μάτια. Θέλω να με συντροφεύει ο Άγιος, να μου μιλάει. Συνεχίζω τις σκιές, βάζω τις πρώτες σκιές και στα γένια και όπου χρειάζεται. Και θα ξεκινήσω τη βάση. Δεν είναι το πρώτο φώτισμα. Επειδή στην κριτική σχολή το λίγο είναι πολύ, less is more που λένε. Τα φωτίσματα είναι σχετικά πολύ μικρά σε έκταση, αλλά πρέπει να δίνουν αυτό που πρέπει να δώσουν. Δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω, να βγάλουν την πνευματικότητα. Αυτό που περνάω πρώτα είναι σκέτη όχρα ή όχρα με λίγο πράσινο ή όχρα με λίγο πρώτο φώτισμα, αλλά πάρα πολύ αραιωμένο. Στο βίντεο φαίνεται αρκετά πιο δυνατό από ό,τι είναι στο μάτι. Και προσέχω να βγάλω τις φόρμες του προσώπου σωστά. Αυτή είναι όλη η υπόθεση. Αν βγουν οι φόρμες σωστά και έχει μπει το πρώτο φώτισμα και ο γλυκασμός, μετά τα φωτίσματα ναι μεν θέλουν προσοχή, τα υπόλοιπα φωτίσματα, αλλά είναι σχετικά εύκολα. Το πρώτο φως και ο γλυκασμός και οι φόρμες του προσώπου. Και ειδικά στην κριτική σχολή θέλουμε οι φόρμες του προσώπου, τα ζυγωματικά, στο μέτωπο οι ρητίδες, να μην πιάνουν πάρα πολύ χώρο. Δηλαδή όπως θα δείτε όταν τελειώσει η εικόνα φαίνεται αρκετά πολύς προπλασμός στην εικόνα. Δηλαδή είναι λίγα φωτίσματα αλλά μετρημένα στο έπακρον, όσο το δυνατόν στον καθένα εννοείται. Περνάω το πρώτο φώτισμα, είναι όχρα, κινάβαρη και λευκό, και να κρατάτε πάντα προπλασμό, να έχετε πάντα προπλασμό ώστε να μπορείτε να σβήνετε. Τα θερμά που πέρασα, οι θερμές λαζούρες είναι με κινάβαρη και λίγο όχρα, πάρα πολύ αραιωμένα, και θα ξαναπεραστούν και τα θερμά και ο γλυκασμός, θα γίνει πολλές φορές μέχρι το τέλος της εικόνας. Δηλαδή ακόμα και όταν τελειώσει το βίντεο θα πάω να το ξαναδώ, ξέρω εγώ. Γιατί στην κριτική σχολή και ειδικά στη μεταγενέστερη κριτική σχολή, γιατί οι πρώτες είπαμε ήταν πιο επίπεδες, πιο flat, όλη η ουσία είναι οι φόρμες και ο γλυκασμός, η ομοιομορφία, το σβήσιμο. Αυτό που κάνω στο γλυκασμό είναι να προσπαθώ να ενώσω το πρώτο φως με το προπλασμό, χρησιμοποιώντας πολύ αραιωμένα χρώματα, λαζούρες, και τα χρώματα που έχω βάλει σε αυτή την εικόνα είναι όχρα, λίγο πράσινο και λίγο πρώτο φως.
και σε μερικά σημεία και λίγο προπλασμό μέσα. Αλλά μην νομίζετε ότι βγαίνει με ένα πέρασμα. Θέλει να το βλέπεις και να το ξαναβλέπεις, να το ξαναβλέπεις συνέχεια. Μέχρι να τελειώσει η εικόνα, αυτό είναι το βασικό. Στο δεύτερο φώτισμα απλά προσθέτω λίγο λευκό. Και ξέχασα να πω, είναι canvas, αλλά δεν είναι όπως είχα κάνει σε ένα προηγούμενο βίντεο που φαινόταν άγρια στην κάμερα ο canvas. Τον έχω γυαλοχαρτάρει με νερόχαρτο. Έχω βρέξει νερόχαρτο και τον έχω τρίψει και έχει γίνει αρκετά λίος. Όχι επίπεδος λίος όπως είναι η εικόνα η φορητή, αλλά αρκετά καλό για να δουλέψεις. Προσέχουμε τα φορίσματα να μην κάνουν μπαμ, να μην είναι πάρα πολύ έντονα και γι' αυτό θέλει λαζούρες. Δηλαδή το ίδιο φόρτισμα μπορεί να το περάσεις 2 φορές, ας πούμε, ή 3. Πιο καλά να πας αργά και να βγει σωστά παρά να πας να βιαστείς και να το χαλάσεις. Μετά το τρίτο φώτισμα είναι ψημιθιά. Λίγο λευκό μέσα πάλι στο προηγούμενο φώτισμα. Είναι ψημιθιά που θα ξανατονιστεί με σχεδόν σκέτο λευκό. Αλλά θα τονιστεί, όχι να την καλύψετε όλοι. Δηλαδή π.χ. λίγο λευκό στο μέσο της ψημιθιάς. Δίνει ένταση έτσι. Ξαναβλέπουμε πάλι και τα θερμά και το σβήσιμο. Και προσέχουμε να υπάρχει αρμονία. Και σε αυτή την εικόνα τα χρώματα είναι πολύ λίγα. Είναι μπλε τσιμέντο, συνολικά δηλαδή τα χρώματα είναι μπλε τσιμέντο, σχένα ψημένη, λευκό, μαύρο, όχρα και ναύαρη. Τα γραψίματα στο πρόσωπο τα τόνισα ελαφριά προσθέτοντας λίγο μαύρο μέσα στο πρώτο γράψιμο, το χρώμα που είχα για το πρώτο γράψιμο. Και πάμε να δούμε τα γένια. Στα γένια μέσα έχω βάλει μέσα στον προπλασμό λίγο μπλε και λευκό και ελάχιστη σχένα για να πέσει τονικά, να μην μπλεδίζει. Και βγάζουμε τις φόρμες στα γένια, δηλαδή το πρώτο φώτισμα. Και αυτό που θα βοηθούσε πολύ κόσμο που μαθαίνει μόνος του, ειδικά όπως εγώ δεν έχω δει ποτέ άνθρωπο να ζωγραφίζει μπροστά μου. Με έχουν βοηθήσει αγιογράφοι, αλλά από τηλέφωνο, από Facebook, και βέβαια και πάλι αυτή η βοήθεια ήταν απίστευτα σημαντική. Αλλά live μπροστά μου δεν έχω δει άνθρωπο να ζωγραφίζει γενικά, όχι αγιογραφία. Να μελετάτε πολύ παλιές εικόνες. Να βρίσκετε εικόνες, να ψάχνετε στο ίντερνετ εικόνες που να έχουν καλή ανάλυση, να ζουμάρετε και να προσπαθείτε να διαβάσετε την εικόνα, τα βήματα που έκαναν οι παλιοί μάστορες, που μέχρι τώρα 500, 600, 700 χρόνια μετά αυτούς αντιγράφουμε. Δεν ξέρω, εμένα με βοήθησε πάρα πολύ αυτό και νομίζω ότι θα βοηθήσει πολλούς από εσάς. Στο δεύτερο φώτισμα στα γένια πάλι λίγο λευκό μέσα. Προσθέτουμε λίγο λευκό
και τονίζουμε επιλεκτικά, αλλά να μην βγαίνουν γραμμές σαν να είναι με μολύβι, ξέρω εγώ. Δηλαδή ένα κόλπο είναι ξεκινάς να γράφεις, στην αρχή ελαφριά το πινέλο, στη μέση το πατάς παραπάνω, χοντρίνει η πινελιά, το αφήνεις σιγά σιγά να σηκωθεί και έτσι φαίνεται πάρα πολύ πιο όμορφο. Και στο τρίτο φώτισμα πάλι το ίδιο, λίγο λευκό μέσα, και τονίζουμε αυτές τις γραμμές όπως κάναμε στις ψημιθιές στο πρόσωπο, δηλαδή ας πούμε στη μέση, και να δένουν. Δηλαδή αν παρατηρήσετε τα γένια, εκεί που τονίζω το τελευταίο φώτισμα, ακολουθάει το ένα το άλλο, σαν να χτυπάει φως από μία πλευρά σε αυτό το σημείο. Και πάντα ξαναβλέπουμε την εικόνα στο τέλος, ξαναβλέπουμε τα γραψίματα, ξαναβλέπουμε το σβήσιμο, το γλυκασμό, τα θερμά μας, τα γραψίματα, αν θέλει κάπου σκιές ή φώτισμα ή σβήσιμο, το βοηθάμε λίγο και εκεί. Μπορείτε να προσθέσετε και λίγο κινάβαρι αραιωμένο με πάρα πολύ λίγο προπλασμό μέσα και να κάνετε σκιές π.χ. αν θέλετε, όπως σε αυτή την εικόνα, κάτω από το κουκούλι, στο μέτωπο. Δίνει μια διαφορετική εντύπωση, καλύτερη νομίζω, δηλαδή γίνεται πιο ενδιαφέρον η εικόνα. Αυτή ήταν η δική μου προσπάθεια, ο δικός μου Άγιος Αντώνιος πάνω στο μεγαλείο του Δαμασκηνού. Ελπίζω να σας άρεσε. Σας ευχαριστώ που είδατε το βίντεο και αν θέλετε πείτε ένα σχόλιο, πείτε τι θέλετε να δείτε στο μέλλον, κάποιες παρατηρήσεις αν έχετε, κάποιες ιδέες, τα διαβάζω όλα. Τα λέμε στο επόμενο πάλι. Γεια σας.